Καινοτόμα καταφύγια τα οποία μπορούν να προστατεύσουν πολίτες σε περίπτωση φυσικών καταστροφών, προτείνει η ομάδα Κυπρίων φοιτητών, η οποία κατέκτησε την πρώτη θέση σε παγκόσμιο διαγωνισμό της NASA. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που η Κύπρος κατακτά την πρώτη θέση σε διαγωνισμό της NASA. Η προηγούμενη ήταν το 2015, ενώ το 2013 έλαβε τη δεύτερη θέση. Ο εν λόγω διαγωνισμός θεωρείται ο μεγαλύτερος διεθνής διαγωνισμός ανάπτυξης ιδεών για την αντιμετώπιση διαστημικών προκλήσεων. Στη διάσωση όσο το δυνατόν περισσότερων πολιτών στοχεύει η ιδέα της ομάδας των Κυπρίων φοιτητών που έκανε περήφανη την Κύπρο, κατακτώντας την πρώτη θέση στον παγκόσμιο διαγωνισμό της NASA Space Up Challenge 2017. Στο διαγωνισμό συμμετείχαν περισσότερες από 2.000 ομάδες από 69 χώρες. Συμμετείχαν συνολικά περισσότερα από 25.000 άτομα. Η ιδέα της κυπριακής ομάδας στηρίζεται στη δημιουργία καινοτόμων καταφυγίων, τα οποία μπορούν να βρίσκονται προεγκατεστημένα σε δύσβατες περιοχές ή να ρίχνονται από αέρος σε περιοχές που πλήττονται από φυσικές καταστροφές. Τα εν λόγω καταφύγια είναι σχεδιασμένα και εξοπλισμένα με νερό και φαγητό για 6 ημέρες. Έχουν τη δυνατότητα φιλοξενίας μέχρι και 18 ατόμων περιλαμβανομένων και 2 τραυματιών, αφού υπάρχουν και 2 κρεβάτια. Είναι κατασκευασμένα για να αντέχουν σε 4 φυσικές καταστροφές, πυρκαγιές, πλημμύρες, κατολισθήσεις και σεισμούς. Για την όλη ιδέα μίλησαν 3 εκ των 17 μελών της ομάδας. Τα καταφύγια συλλέγονται δεδομένα από το εξωτερικό περιβάλλον, π.χ. θερμοκρασίες, δύναμη ανέμων κτλ. Συλλέγονται επίσης δεδομένα από το εσωτερικό του χώρου, οξυγόνωση του χώρου και διάφορα άλλα, συν βιομετρικά στοιχεία για να ξέρουμε βασικά την κατάσταση υγείας των ανθρώπων μέσα, έτσι ώστε αν έχουμε τραυματίες να προηγείται αυτό το καταφύγιο για διάσωση κτλ. Το καταφύγιο είναι πτυσσόμενο και επαναχρησιμοποιήσιμο. Αυτό σημαίνει ότι μετά την φυσική καταστροφή μπορεί να γίνει μια μικρή επισκευή και να ξαναχρησιμοποιηθεί. Οπότε δεν είναι μια επένδυση την οποία δίνεις για μία φορά που θα χρειαστεί. Στόχος μας δεν ήταν η δημιουργία κάποιου τόπου διαμονής, αλλά από το χείριστο πας σε κάτι καλύτερο. Την επιτυχία της ομάδας, η οποία αποτελείται κυρίως από φοιτητές και απόφοιτους του Ακαδημαϊκού Ιδρύματος, ανακοίνωσε ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Κύπρου. Θεωρώ λοιπόν ότι μια χώρα έχει μέλλον όταν οι νέοι άνθρωποι της έχουν ιδέες. Και αυτό που επιβεβαιώνεται με αυτή την νίκη, σε αυτό το διαγωνισμό, είναι ότι τα παιδιά τα δικά μας έχουν ιδέες και μάλιστα πάρα πολύ καλές ιδέες. Αυτό το οποίο μας αφορά εμάς ως κέντρο επιχειρηματικότητας είναι ότι η πρωτοβουλία που πήραν τα παιδιά από μόνοι τους το κάνουν αυτό, εντάσσεται σε μια προσπάθεια την οποία προσπαθούμε και εμείς να κάνουμε μέσα στο Πανεπιστήμιο. Τα προεγκατεστημένα καταφύγια μπορούν, σύμφωνα με την πρόταση των φοιτητών, να εντοπιστούν από τον κάθε πολίτη μέσω εφαρμογής στο κινητό τηλέφωνο, χωρίς την ανάγκη ύπαρξης διαδικτύου. Η ομάδα έχει προσκληθεί για να παρευρεθεί στο διαστημικό κέντρο στη Φλόριδα των ΗΠΑ για να βραβευτεί και να παρακολουθήσει την εκτόξευση του δορυφόρου στις 3 Αυγούστου. Ωστόσο, για να μπορέσει να μεταβεί, πρέπει να εξευρεθούν χορηγοί.